Από τους τόνους των χωμάτων του λόφου Καστά στην Αμφίπολη Σερών θα ξαναπιαστεί το νήμα της ιστορίας των Μακεδόνων και τα ευρήματα θα αποκαλύψουν κρυφές πτυχές της οικογένειας και του περιβάλλοντος του Μεγάλου Αλεξάνδρου. Η αποκάλυψη κυκλικού περίβολου μισού χιλιόμετρου από μάρμαρο θάσου υποδηλώνει σπουδαίες ανακαλύψεις. Είμαστε σε μια εποχή, στο τελευταίο τέταρτο του 4ου αιώνα π.Χ., δηλαδή μετά το θάνατο του Μεγάλου Αλεξάνδρου, και την εποχή που έρχονται εδώ μετά το θάνατό του η σύζυγός του η Ροξάνη, ο μικρός Αλέξανδρος. Οι διαστάσεις και το μέγεθος του περιβόλου που αποκαλύπτεται κάνουν την υπεύθυνη αρχαιολόγο να εκτιμά ότι βρισκόμαστε μπροστά σε σημαντικότατες αρχαιολογικές ανακαλύψεις. Ήδη αυτή τη στιγμή δικαιώνεται καταρχήν η κυρία Περιστέρη που εμπιστευτήκαμε στα όσα μας είπε και βλέπουμε ότι προκύπτουν πράγματα που είναι μάλλον πολύ μεγαλύτερα από αυτά που καταρχήν φανταζόμασταν και σκεπτόμασταν. Από την Αμφίπολη και τις εκβολές του Στριμώνα, ο Μέγας Αλέξανδρος ξεκίνησε την εκστρατεία του στη Μικρά Ασία. Στην Αμφίπολη εξόρισε ο Κάσανδρος, τη Ροξάνη και το μικρό Αλέξανδρο. Εκεί και δολοφονήθηκαν. Η αναγκαιότητα να χρηματοδοτηθεί η συνέχιση των ανασκαφών επισημαίνεται από όλους. Για την περιοχή και για την Ελλάδα γενικότερα θα είναι μια σημαντική ανακάλυψη, μια ανάσα αισιοδοξίας. Θα οθήσει τον τουρισμό σε πολύ μεγάλο βαθμό. Το Υπουργείο Πολιτισμού και η Περιφερειακή Ενότητα Σερών καταβάλουν προσπάθειες να εξασφαλιστούν ευρωπαϊκοί ή εθνικοί πόροι, ώστε οι έρευνες να ολοκληρωθούν και τα μυστικά του λόφου να αποκαλυφθούν, τεκμηριώνοντας περαιτέρω την ιστορία της Μακεδονίας.